Όλοι έχουμε βρεθεί εδώ. Μιλάμε με έναν καλό μας φίλο και κλείνοντας την κουβέντα κάποιος θα πει «χαθήκαμε, να κανονίσουμε να τα πούμε». Ξέρουμε όμως καλά και οι δύο ότι δεν θα κανονίσουμε, δεν θα τα πούμε. Ίσως βρεθούμε σε κάποιο παιδικό πάρτι με τα παιδιά μας, ίσως τα πούμε πεταχτά σε γενέθλια ή γιορτές, σε κάποιο κοσμογονικό γεγονός, γάμους, γεννητούρια, χωρισμούς. Με έναν τρόπο οι φίλοι μας είναι εδώ ως μάρτυρες των σημαντικών αλλαγών στις ζωές μας, αλλά τι γίνεται με την καθημερινότητα, τι γίνεται με τους φόβους μας, τα άγχη μας, τα μικροπράγματα που μας ενοχλούν και εκείνα που μας κάνουν να χαμογελάμε. Με ποιους συνδεόμαστε μέσα στην μέρα, ανάμεσα σε δουλειά, την φροντίδα των παιδιών, τους καυγάδες με τους συντρόφους μας, τα οικονομικά προβλήματα και την επικαιρότητα που δεν σταματάει ποτέ να μας τρομοκρατεί. Θα έλεγε κανείς ότι αυτή η φρασεολογία «χαθήκαμε, να κανονίσουμε να τα πούμε», τρέχω αλλά με την πρώτη ευκαιρία θα σου πω, αποτελεί μία γλώσσα μέσα στη γλώσσα, μία παγκόσμια νέα γλώσσα, την γλώσσα της μοναξιάς. Είναι η γλώσσα που μιλάμε όταν πια έχει χαθεί η ανάγκη για σύνδεση. Σε μια φαινομενικά πολυάσχολη ζωή στο τέλος της ημέρας, της κάθε ημέρας, είμαστε μόνοι μας. Επιπλέουμε μεσοπέλαγα σε μια θάλασσα υποχρεώσεων, με λίστες για το σούπερ μάρκετ, υπενθυμίσεις για τις δραστηριότητες των παιδιών, πίεση για να γίνουμε καλύτεροι στην δουλειά και τον φόβο του θανάτου, να μας υπενθυμίζει ότι πρέπει να προλάβουμε όλα όσα η κοινωνία μας είπε να κάνουμε πριν να είναι πια αργά. Και το ερώτημα που δημιουργείται στο κεφάλι μου αυτή τη στιγμή είναι με τι έχουμε αντικαταστήσει την ανθρώπινη επαφή που τόσο έχουμε ανάγκη. Όταν οι φίλοι μας δεν είναι εκεί και η καθημερινότητα μας αφήνει στραγγισμένους, στρεφόμαστε στην πιο προσβάσιμη λύση, την μικρή οθόνη. Οθόνη ονομάζεται το σεντόνι, μεγάλη οθόνη ονομάζουμε το σινεμά, μικρή οθόνη την τηλεόραση, οπότε για το κινητό μένει η μικρή οθόνη. Η τεχνολογία μετέτρεψε ένα ύφασμα που καλύπτει ολόκληρο τον τοίχο σε μια επιφάνεια που χωράει στην παλάμη του ενός χεριού μας και χρειάζεται μόλις μερικά εκατοστά απόσταση από τα μάτια μας για να μας δώσει ό,τι θέλουμε. Ένα ηρωνικό σχόλιο από το σύμπαν για το πόσο κοντόφθαλμη έχει γίνει η οπτική μας, δεν νομίζετε? Κοιτάμε τα κινητά μας, τα social media, τις μικρές οθόνες που υπόσχονται παρέα. Και εκεί, ανάμεσα σε live streams από παλιούς συμμαθητές, stories φίλων μας και φωτογραφίες των συναδέλφων μας από το ταξίδι τους, βρίσκουμε ένα παράδοξο. Είμαστε μαζί, αλλά μόνοι, παγιδευμένοι στην μικρή οθόνη της παλάμης, προσπαθώντας να φτάσουμε τον έξω κόσμο εκπέμποντας, αλλά όχι επικοινωνώντας. Η Sherry Turkle, στο βιβλίο της Alone Together, το περιγράφει εύστοχα. Ζούμε σε μια εποχή όπου η τεχνολογία μας επιτρέπει να είμαστε συνεχώς συνδεδεμένοι, αλλά αυτή η σύνδεση συχνά αντικαθιστά την ανθρώπινη επαφή αντί να τη συμπληρώνει. Οι φίλοι μας στα social media γίνονται μια παθητική παρουσία χωρίς αντίλογο, χωρίς αληθινή αλληλεπίδραση. Ο αλγόριθμος μας ταΐζει αυτά που θέλουμε να ακούσουμε, αλλά ποτέ δεν μας προκαλεί να δούμε ή να νιώσουμε κάτι διαφορετικό. Και σιγά σιγά η ουσία της ανθρώπινης σχέσης χάνεται. Μας μαθαίνουν να συνηθίζουμε τη μοναξιά μέσα σε πλήθος. Η ασφάλεια της εικονικής παρέας αντικαθιστά το ρίσκο της πραγματικής συνάντησης. Δεν υπάρχει απόρριψη εδώ, αλλά δεν υπάρχει ούτε αγκαλιά. Δεν υπάρχει σύγκρουση, αλλά δεν υπάρχει και η σκοπιά ενός άλλου ανθρώπου σε αυτό που περνάμε. Και έτσι συνηθίζουμε στο να μην χρειάζεται διάλογος, στο να μην χρειάζεται να ακούσουμε πια τον άλλον αν δεν έχει να μας πει όσα ήδη πιστεύουμε. Μαζί με αυτή την παθητικότητα έρχεται η αποχάβνωση. Μαθαίνουμε να νιώθουμε συνδεδεμένοι χωρίς να αγγίζουμε ποτέ την πραγματικότητα των άλλων. Και ξαφνικά η ερώτηση γίνεται επιτακτική. Αν όχι οι φίλοι μας, ποιος θα μας θυμίσει τι σημαίνει πραγματική σύνδεση? Ποιος θα μας κοιτάξει και θα μας κάνει να νιώσουμε αληθινοί
υπαρκτή, ανθρώπινη. Η απάντηση δεν θα έρθει από οθόνες, από likes, ούτε από ειδοποιήσεις. Θα έρθει μόνο όταν θυμηθούμε τη δύναμη της παρουσίας, όταν κοιτάξουμε τους άλλους από την αρχή. Και αυτό το ταξίδι ξεκινάει με το επόμενο βήμα. Την επιστροφή σε κάτι αυθεντικό, κάτι που η τεχνολογία δεν θα μπορέσει ποτέ να αντικαταστήσει. Ο Καρλ Σάγκαν λέει ότι είμαστε φτιαγμένοι από αστέρια. Κάθε άτομο σε αυτόν τον πλανήτη φέρει μέσα του κομμάτια του σύμπαντος. Ο άνθρακας, το άζωτο, το οξυγόνο, όλα προϊόντα εκρήξεων αστέρων που έγιναν πριν από δισεκατομμύρια χρόνια. Κάθε χτύπος καρδιάς, κάθε σκέψη, κάθε μας συναισθηματική αντίδραση είναι κοσμική ενέργεια μεταμορφωμένη σε ζωή. Και μέσα σε αυτή την αστρική ύλη γεννήθηκε κάτι μοναδικό, η συνείδηση, η δυνατότητα να βλέπουμε τον άλλο, να τον ακούμε, να νιώθουμε μαζί του, η δυνατότητα να κοιτάζουμε ψηλά και να σκεφτόμαστε όχι μόνο τον εαυτό μας, αλλά και τον κόσμο, τον χρόνο, το άπειρο. Η ανθρώπινη διασύνδεση δεν είναι απλά μια ανάγκη, είναι η ίδια μας η φύση. Είναι ο τρόπος που το DNA μας είναι κουρδισμένο, να ψάχνει, να βρίσκει και να συνδέεται με τα άλλα όντα αυτού του σύμπαντος. Η τεχνολογία μας έχει απομακρύνει από αυτή την αλήθεια. Μας κάνει να ξεχνάμε ότι είμαστε μέρος ενός μεγαλύτερου όλου, ότι η σύνδεση με τον άλλον δεν είναι προαιρετική αλλά ουσιαστική, ότι η μοναξιά δεν είναι απλώς κατάσταση αλλά προειδοποίηση ότι κάτι βαθύ μέσα μας έχει χαθεί. Όταν κοιτάμε τις μικρές οθόνες, ξεχνάμε ότι κάθε άνθρωπος γύρω μας είναι και αυτός ένα σύμπαν. Ένας κόσμος φτιαγμένος από αστέρια, με όνειρα, φόβους και ανάγκη για επαφή και σύνδεση όπως ακριβώς εμείς. Αυτό που χρειαζόμαστε δεν είναι ακόμα 5 λεπτά σε κάποιο κοινωνικό μέσο που θα γίνουν μισή ώρα χωρίς να το καταλάβουμε. Είναι να θυμηθούμε ότι είμαστε κοσμικά όντα φτιαγμένα για αληθινή σύνδεση. Μόνο εμείς έχουμε την δύναμη να μετατρέψουμε τη μοναξιά σε παρουσία. Και τότε η ερώτηση που γεννιέται γίνεται υποσχόμενη. Αν η ύλη μας είναι αστρική, αν η καρδιά μας χτυπά μέσα σε έναν κόσμο γεμάτο ζωή, τότε γιατί να μένουμε μόνοι? Ήρθε η στιγμή να θυμηθούμε ποιοι είμαστε και να συνδεθούμε ξανά. Ζούμε σε περιβάλλον που μπορούμε να ελέγξουμε. Κάθε στιγμή, κάθε πληροφορία, κάθε εικόνα περνάει πρώτα από φίλτρα, αλγόριθμους, προτιμήσεις που έχουμε εμείς ή μας έχουν μάθει να θέλουμε. Η Σέρι Τάρκλε λέει ότι αυτή η ασφάλεια μας δίνει ψευδαίσθηση ελέγχου. Μας κάνει να νιώθουμε ήρεμοι γιατί όλα είναι προβλέψιμα. Δεν χρειάζεται να αμφισβητήσουμε, δεν χρειάζεται να ακούσουμε κάτι διαφορετικό, δεν χρειάζεται να αντιμετωπίσουμε τον άλλον σε όλη του την πληρότητα. Κι όμως μέσα σε αυτή την προβλεψιμότητα χάνεται κάτι ουσιαστικό. Η ζωή, η ανθρώπινη ζωή, δεν είναι ποτέ πλήρως προβλέψιμη. Οι σκέψεις, τα συναισθήματα, οι σχέσεις, όλα έχουν απρόβλεπτες στροφές. Όταν όμως ζούμε μέσα σε έναν κόσμο που μας ταΐζει μόνο αυτό που θέλουμε να δούμε ή να ακούσουμε, μαθαίνουμε να συνηθίζουμε την αποχή από την πραγματική αλληλεπίδραση. Η οθόνη γίνεται φράγμα και προστασία. Η ηρεμία που μας προσφέρει είναι φαινομενική. Κι όμως, μέσα σε αυτή την ηρεμία, η καρδιά μας παραμένει ανήσυχη, η ανάγκη μας για σύνδεση δεν σβήνει, κοχλάζει. Στην αποχάβνωση που επιτρέπει η τεχνολογία, μαθαίνουμε να μην αντιδρούμε, να μην αμφισβητούμε, να μην συζητάμε. Μαθαίνουμε να νιώθουμε συνδεδεμένοι, χωρίς να αγγίζουμε ποτέ την πραγματικότητα των άλλων. Και τότε η πρόκληση γίνεται σαφής. Όχι μόνο να θυμηθούμε τι σημαίνει αληθινή σύνδεση, αλλά να θυμηθούμε και τον ίδιο μας τον εαυτό. Τον εαυτό που μπορεί να συγκρουστεί, να αγαπήσει, να γελάσει, να θυμώσει, να παρεξηγηθεί και να συμφιλιωθεί. Τον εαυτό που δεν ζει για ειδοποιήσεις, αλλά για ανθρώπους και εμπειρίες που δεν μπορούν να προβλεφθούν. Αν η ζωή είναι απρόβλεπτη, αν η ανθρώπινη καρδιά
δεν χωράει σε κανόνες και αλγόριθμους, τότε γιατί να επιλέγουμε να ζούμε σε έναν κόσμο όπου όλα είναι προβλέψιμα? Ήρθε η στιγμή να ξαναμάθουμε την αβεβαιότητα, να ξαναμάθουμε τη συνάντηση με τον άλλον χωρίς φίλτρα και να ξαναμάθουμε να ζούμε αληθινά. Η μοναξιά δεν είναι απλώς συναίσθημα, δεν είναι αδυναμία ή προσωπική αποτυχία. Όπως λέει και ο Τζον Μπόουλμπι, η ανάγκη για σύνδεση είναι γραμμένη μέσα μας, στη βιολογία μας. Η υγιής προσκόλληση δεν είναι πολυτέλεια, είναι αναγκαιότητα για επιβίωση. Από την αρχή της ανθρώπινης ύπαρξης, η ασφάλεια μέσα σε μια ομάδα καθόριζε ποιος ζει και ποιος χάνεται. Το νευρικό μας σύστημα είναι κουρδισμένο να ζητά παρουσία, αγάπη, επαφή. Η μοναξιά μας υπενθυμίζει ότι είμαστε πλασμένοι για σύνδεση. Και εδώ βρίσκεται η ομορφιά. Αν η μοναξιά είναι προειδοποίηση, τότε η παρουσία των ανθρώπων είναι θεραπεία. Μία συζήτηση, μία αγκαλιά, το να γελάμε ή να κλαίμε με όσα μας συμβαίνουν, όλα αυτά επανασυνδέουν τον εγκέφαλο, την καρδιά και την ψυχή μας. Η επιστήμη συναντά την ποίηση. Η βιολογία μιλάει για την ανάγκη να είμαστε μαζί και η καρδιά μας θυμάται πώς να αγαπά. Δεν πρόκειται για θεωρία ή ιδέα. Κάθε μας κύτταρο, κάθε νευρώνας, κάθε χτύπος καρδιάς αναζητά τον άλλο. Και όταν βρίσκουμε αυτή τη σύνδεση, δεν είναι απλώς παρηγοριά. Είναι επανασύνδεση με την ίδια μας τη φύση. Αυτό που νιώθουμε όταν αγγίζουμε κάποιον, όταν κοιταζόμαστε στα μάτια, είναι η ίδια η ζωή που μας θυμίζει ποιοι είμαστε στα αλήθεια. Δεν είμαστε φτιαγμένοι για να μένουμε μόνοι. Είμαστε φτιαγμένοι για να συνδεόμαστε. Υπάρχει μια στιγμή στη ζωή που καταλαβαίνουμε οι σχέσεις δεν είναι όλες ίδιες. Ο Μάρτιν Μπίουμπερ το περιγράφει με τον πιο καθαρό τρόπο. Υπάρχει σχέση όπου ο άλλος είναι αυτό και υπάρχει σχέση όπου ο άλλος γίνεται εσύ. Στο αυτό ο άλλος είναι αντικείμενο. Μπορεί να τον χρησιμοποιούμε, να τον παρατηρούμε, να τον αξιολογούμε, αλλά δεν υπάρχει πραγματική επαφή. Είναι η σχέση που επιτρέπει την αποστασιοποίηση, την ψευδαίσθηση σύνδεσης, την ασφάλεια της προβλεψιμότητας. Στο εσύ όλα αλλάζουν. Εκεί η καρδιά ανοίγει. Εκεί βλέπεις τον άλλον όχι σαν εικόνα ή πληροφορία, αλλά σαν πλήρη ύπαρξη. Η ζωή απαιτεί αυτό το επίπεδο σχέσης. Να βλέπουμε τον άλλον, να τον ακούμε, να ανταποκρινόμαστε με σεβασμό και αγάπη. Να τον αφήνουμε να είναι πλήρης και ταυτόχρονα να συμμετέχουμε πλήρως κι εμείς. Η τεχνολογία με τις μικρές οθόνες και τους αλγόριθμους μας τραβάει πάντα προς το αυτό. Σου δείχνει μία εικόνα, ένα προφίλ, μια ιστορία επιλεγμένη για σένα. Σου λέει ότι είσαι συνδεδεμένος, ενώ στην ουσία είσαι θεατής, ακόλουθος, θαυμαστής. Το στίχημα είναι να θυμηθούμε τι σημαίνει εσύ. Να ξανασυστήσουμε την επαφή. Να δώσουμε στον άλλο την αληθινή μας προσοχή και να δεχτούμε τη δική του. Να μετατρέψουμε την καθημερινότητα σε χώρο όπου η συνάντηση δεν είναι απλώς ανταλλαγή πληροφοριών, αλλά πλήρης ανθρώπινη σύνδεση. Και τότε ξαναγεννιέται η ουσία της ζωής. Η αίσθηση ότι δεν είσαι μόνος. Ότι η ύπαρξη του άλλου σε βλέπει. Ότι το εσύ σου ανταποκρίνεται. Και μέσα σε αυτή τη σχέση ανακαλύπτεις τον ίδιο σου τον εαυτό. Δεν υπάρχει μεγαλύτερος καθρέφτης για να δεις ποιος είσαι στα αλήθεια από αυτόν που ανοίγει μπροστά σου όταν συναναστρέφεσαι με τους άλλους. Ο τρόπος που ακούς, που συμβουλεύεις, που παρηγορείς, που δίνεις αλλά και παίρνεις. Ο τρόπος που μιλάς για τα όνειρά σου, για αυτούς που σε πλήγωσαν, για το πώς θεράπευσες τον εαυτό σου. Δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις να αλλάξεις τον κόσμο. Μπορείς όμως να προσπαθήσεις να αλλάξεις τον κόσμο σου, αλλάζοντας τον τρόπο που συνδέεσαι μαζί του, αλλάζοντας την γλώσσα που μιλάς με τους ανθρώπους γύρω σου. Στείλε το μήνυμα, πήγαινε,
Ρίσκαρε, κοίτα στα μάτια. Μην περιμένεις τέλειες συνθήκες. Μην περιμένεις να είναι όλα ασφαλή, οργανωμένα, προβλέψιμα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να κάνεις αυτό το μικρό βήμα. Και κάθε μικρό βήμα μετράει. Κάθε βλέμμα, κάθε λέξη, κάθε αγκαλιά φέρνει την αλήθεια πίσω. Δεν είμαστε φτιαγμένοι για να μένουμε μόνοι. Εμείς είμαστε ο ίδιος ο κόσμος. Είναι καθήκον μα και μοίρα μας να κάνουμε αυτό για το οποίο είμαστε φτιαγμένοι. Να συνδεθούμε, να μεγαλώσουμε μαζί, να πάρουμε και να δώσουμε, να αγαπηθούμε, αλλά και να αγαπήσουμε, να χτίσουμε κοινότητες, να μάθουμε ποιοι είμαστε και ποιοι θέλουμε να γίνουμε. Να κοιτάξουμε μέσα μας, γύρω μας και πάνω μας και να νιώσουμε την παγκόσμια αλήθεια της ανθρώπινης φύσης μας. Είμαστε το όλον και όταν ζούμε ο ένας χωρίς τον άλλον είμαστε ατελεί, θλιμμένα όντα. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Την βιβλιογραφία για την έρευνα του επεισοδίου θα την βρεις στην περιγραφή. Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Αν βρήκες αυτό το βίντεο ενδιαφέρον, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις ένα σχόλιο με τις σκέψεις σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.